Άντε με το καλό να τη βαφτίσουμε. Καλή χριστιανή να μας γίνει. Καλορίζει εκείνα. Να, θα την πάρει και αγκαλίτσα ο νονός. Να το μωρέ, να το μωρέ, τι ωραίο που είναι μωρέ. Τι όμορφο που είναι μωρέ. Ναι μωρέ, ψυχή μου εσύ. Καρδούλα μου εσύ. Που με βλέπετε μεταξύ, είμαι μπροστά από το κινητό. Τι είναι μωρέ εσύ. Τι είναι καρδούλα μου εσύ. Τι είναι μωρό μου εσύ. Τι είναι. Τι είναι μωρέ. Τι είναι μωρέ. Τι είναι καρδιά μου. Τι. Τι κοπέλα μου εσύ. Τι είναι εκεί. Τι είναι μωρέ.